Ο Θεός έβαλε την υπογραφή του για την ελευθερία της Ελλάδας και δεν την παίρνει πίσω. Θεόδωρος Κολοκοτρώνης, γέρος του Μοριά και αρχιστράτηγος της Επανάστασης. Κεφάλαιο 28. Η δικαίωση του αγώνα. Η πτώση της Ακρόπολης το 1827 είχε οδηγήσει την Επανάσταση ένα βήμα πριν το τέλος. Ο Ιμπραήμ είχε την απόλυτη κυριαρχία στη Δυτική Πελοπόννησο. Μόνο ένα θαύμα θα έσωσε την Επανάσταση από βέβαιη καταστροφή. Αυτό το θαύμα ήταν η ναυμαχία του Ναβαρίνου. Με την ναυμαχία του Ναβαρίνου, οι μεγάλες δυνάμεις είχαν αλλάξει τον πόλεμο. Πλέον δεν πολεμούσαν μόνο οι Έλληνες στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, είχαν μπει στον πόλεμο και οι ίδιες. Τότε όλοι κατάλαβαν ότι η απελευθέρωση ήταν κοντά. Οι μεγάλες δυνάμεις είχαν απαγορεύσει τις περαιτέρω εχθροπραξίες. Ωστόσο ο Καποδίστριας ήξερε καλά ότι κάθε πετραδάκι που απελευθέρωνε θα ενίσχυε την θέση του στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Η Επανάσταση θέργεψε και ο ίδιος έδωσε εντολή να ελευθερωθούν όσο το δυνατόν περισσότερα εδάφη. Προκειμένου να εξασφαλιστεί η αποχώρηση του Ιμπραήμ, έφτασαν στην Πελοπόννησο γαλλικά στρατεύματα, τα οποία έγιναν δεκτά με ενθουσιασμό. Ο Καποδίστριας είχε ήδη διατάξει πλοία να πλεύσουν στον Αυρακικό κόλπο. Η απόλυτη στασιμότητα είχε αντικατασταθεί με μια ολομέτωπη προέλαση. Ο Κάρολος Φαβιέρος αποβιβάστηκε στη Χίο, αναζωπυρώθηκε η Κρήτη και ξεσηκώθηκε η Στερεά για άλλη μια φορά. Ο Δημήτριος Υψηλάντης μαζί με τον Κίτσο Τζαβέλα απελευθέρωσαν τη Λιβαδιά, την Άμφισσα, το Καρπενήσι και το Μεσολόγγι. Οι Οθωμανοί δεν είχαν σταματήσει να αντιστέκονται. Γνώριζαν όμως ότι η τύχη του πολέμου είχε πλέον κριθεί. Ήταν αντιμέτωποι με τους αναθαρρυμένους Έλληνες, χωρίς τους σπόρους και το στρατό που είχαν τα πρώτα χρόνια. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία ήταν απλωμένη σε πολλά μέτωπα. Και αυτό διότι όσο διαρκούσε ο πόλεμος στην Ελλάδα, συνεχιζόταν η σύραξη στην Περσία μέχρι και το 1823 και επιτέλους ο αναπόφευκτος και ο 10ος στη σειρά Ρωσοτουρκικός πόλεμος είχε ξεκινήσει τον Απρίλιο του 1828. Οι Ρώσοι προέλαβναν από τον Βορρά. Μπορεί ο Αλέξανδρος Υψηλάντης να μην έζησε για να το δει, όμως κατά κάποιο τρόπο η Ρωσία πράγματι εξασφάλισε την ανεξαρτησία της Ελλάδας, ακόμη και αν το έκανε άθελά της. Διότι ενώ είχε αποφασιστεί οι Έλληνες να ήταν αυτόνομοι, ο νέος πόλεμος θα άλλαζε την απόφαση αυτή. Οι Οθωμανοί δεν ήθελαν ούτε να ακούσουν για αυτονομία των Ελλήνων. Τώρα με την επερχόμενη τους ήττα στο Ρωσοτουρκικό πόλεμο δεν είχαν άλλη επιλογή και η ίδια ήττα έπεισε Βρετανούς και Γάλλους ότι μία απλή αυτονομία δεν θα ήταν αρκετή για να περιοριστούν οι Ρώσοι. Και έτσι η Ρωσία άθελά της έκανε την Ελλάδα ανεξάρτητη. Εν τω μεταξύ, οι αντιδράσεις στη συγκεντρωτική διοίκηση του Καποδίστρια είχαν ενταθεί. Ο ίδιος είχε την τάση να διαχειρίζεται μόνος του τα πάντα και οι υπόλοιποι φιλόδοξοι προύχοντες, πρόκριτοι και οπλαρχηγοί είχαν μείνει απ' έξω. Ο μόνος υποστηρικτής του ήταν ο Κολοκοτρώνης. Όσο γρήγορα άλλαζε την Ελλάδα και βελτίωνε την κατάσταση του κράτους, τόσο γρήγορα δημιουργούσε εχθρούς ο Καποδίστριας. Όλοι επιθυμούσαν ένα ισχυρό κράτος, αλλά αρνούνταν τη φορολογία και διεκδικούσαν εξουσία, χρήματα και γη ως ανταμοιβή. Εκείνος πίστευε ότι εμπρός στο κοινό καλό οι αντιδράσεις θα υποχωρούσαν. Θεωρούσε ότι η αναγνώριση του λαού θα τον προστάτευε. Ο Καποδίστριας έκανε λάθος. Το πρωί της 27ης Σεπτεμβρίου του 1831, έξω από την εκκλησία του Αγίου Σπυρίδωνα στο Ναύπλιο, τον δολοφόνησαν. Άλλος ένας μεγάλος Έλληνας που είχε μοχθήσει για την Ελλάδα δεν θα ζούσε για να δει το έργο του να ολοκληρώνεται.
Οι μεγάλες δυνάμεις δεν στεναχωρήθηκαν από το θάνατο του Καποδίστρια. Δεν επιθυμούσαν η Ελλάδα να είναι δημοκρατία. Αντίθετα, ήθελαν να έχει βασιλιά. Ποιος θα αναλάμβανε να ενώσει μια φτωχή, διχασμένη και άναρχη χώρα? Κάποιος που θα επέλεγαν αυτοί και όχι οι Έλληνες. Το Φεβρουάριο του 1830 υπογράφθηκε στο Λονδίνο η ανεξαρτησία της Ελλάδας και ορίστηκαν τα σύνορά της προσωρινά. Τα σύνορα αυτά θα επεκτείνονταν το 1832, έπειτα από τις ικανές διαπραγματεύσεις του Καποδίστρια, έναν χρόνο μετά τη δολοφονία του. Μόνο ένα μικρό μέρος των Ελλήνων θα ζούσε εντός της νέας χώρας. Οι Βρετανοί ήθελαν η Ελλάδα να περιλαμβάνει μόνο την Πελοπόννησο, αλλά ο Καποδίστριας κατέφερε να εξασφαλίσει τα νησιά και τη στερεά Ελλάδα. Η Κρήτη, η Θεσσαλία και ο υπόλοιπος ελληνισμός, με εξαίρεση το ειδικό καθεστώς της Σάμου, ήταν εκτός. Ο αγώνας είχε πλέον τελειώσει. Πόσοι Έλληνες είχαν προσφέρει τη ζωή τους για να γίνει η Ελλάδα πραγματικότητα? Πόσοι πολέμησαν, πόσοι αρρώστησαν, πόσοι τραυματίστηκαν, πόσοι έχασαν τους ανθρώπους τους, την περιουσία και το βιός τους? Πόσοι είχαν πεθάνει για να ζήσουν το όνειρο αυτό κάποιοι άλλοι? Όλες αυτές οι θυσίες θα έπρεπε να μην πάνε χαμένες. Όμως, επιτέλους, οι Έλληνες ήταν ανεξάρτητοι. Το όνειρο είχε γίνει πραγματικότητα. Έπειτα από 400 χρόνια υποταγής σε μια εχθρική αυτοκρατορία, οι Έλληνες ήταν πια ελεύθεροι. Από το 1453, εδώ και 400 χρόνια είχαν να ακουστούν οι καμπάνες. Τώρα οι καμπάνες θα ακουγόντουσαν ξανά. Μια νέα εποχή θα ξημέρωνε για τον ελληνισμό.